Γεια σας φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο εδώ στη Δυτική Αυστραλία. Σήμερα είναι μια πολύ ωραία μέρα. Όχι φυσικά λόγω καιρού, αλλά θα γίνει ένα ωραίο event. Θα σας πάμε στο live των ACDC. Σήμερα θα έρθουν μετά από περίπου 10 χρόνια και θα γίνει πανικός. Και αναμένεται στο Optus Stadium, στο στάδιο δηλαδή, να μαζευτούν πάνω από 60.000 άτομα. Η χωρητικότητα είναι γύρω στις 70.000 θέσεις, αλλά μπορούν να μαζέψουν ακόμα περισσότερο κόσμο. Λοιπόν, αναμένεται και συνεχίζουμε. Πρωτού πάμε στο live των ACDC με λίγο θαλασσίτσα. Έχει πολύ ζέστη, να ξέρετε, έχει αρχίσει πολύ έντονα. Δηλαδή λες και πώς είναι όταν ανοίγεις το φούρνο και σκάει ο ζεστός ο αέρας, έτσι και εδώ. Λοιπόν, είμαστε σε ένα παρκάκι πολύ ωραίο. Μισό λεπτό να γυρίσω κάμερα να σας δείξω. Ψηλά δέντρα. Λοιπόν, και ενδεχομένως να δούμε και τους μικρούς μας φίλους. Κοιτάξτε δέντρα. Εδώ έχουμε ένα μικρό καγκουρό, παιδιά. Σχετικά μικρούλι. Βασικά μικρούλι είναι. Μην περιμένετε να δείτε τα μεγάλα κόκκινα, τα κόκκινα καγκουρό όπως τα λένε, που είναι στην έρημο της Αυστραλίας. Αυτά, παιδιά, ξεπερνάνε τα 2 μέτρα σε ύψος και τα 70 χιλιόμετρα. Ενώ αυτά εδώ είναι λίγο πιο εξοικειωμένα με την ανθρώπινη παρουσία και δεν είναι τόσο μεγάλα. Αυτό εδώ είναι λίγο μεγαλούτσικο. Κοιτάξτε εδώ. Και το άλλο έχει το μωράκι στην κυλίτσα του. Εδώ είμαστε, παιδιά. Να τα. Συνήθως τα καγκουρό βγαίνουν ή πολύ πρωί ή το απογευματάκι, γιατί στη ζέστη δεν μπορούν, παιδιά. Κοιτάξτε, αυτό εδώ είναι ακόμα μικρούλι. Hello. Hello. Πού είσαι, ρε? Τι να έκανε?